Κύριε Γιαννόπουλε, δεν νομίζετε και γι' αυτό οργανώνουμε τη λαϊκή πάλι για λαϊκή πάυση πληρωμών. Λαϊκή πάυση πληρωμών, έτσι. Και δεν είναι το ζήτημα, ξέρετε, αν θα γίνει στάση πληρωμών, αν δεν θα γίνει, αν θα επιμεκυνθεί το δάνειο ή όχι. Όλα αυτά παίζουν σίγουρα ρόλο. Και βέβαια ρόλο αρνητικό και επιδεινώνουν την ζωή της εργατικής και της λαϊκής οικογένειας. Η επιμήκυνση του δανείου με τους επαχθείς όρους που θα γίνει, γιατί με τέτοιους όρους θα γίνει, ή η ελεγχόμενη χρεοκοπία είναι μια σειρά από άλλα πράγματα και σενάρια. Η ελεγχόμενη χρεοκοπία, να βάλουμε ένα μικρό αστεράκι, η οποία θεωρείται βέβαιη από Ευρωπαίους οικονομολόγους. Μέσα στο δεύτερο ή τρίτο τρίμηνο. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο σενάριο. Δεν θα πρέπει να ενδιαφέρει το λαό να βάλει ζήτημα στην κυβέρνηση αν θα καταφέρει να βρει τα λεφτά ή όχι για να πληρώσει τις δόσεις κτλ. Ο λαός θα πρέπει να καταλάβει ότι το σύνθημα την κρίση να την πληρώσει η πλουτοκρατία θα πρέπει να γίνει πράξη στις γειτονιές. Και εμείς τον καλούμε το λαό, εκεί λοιπόν όπου η ελληνική, η λαϊκή, η εργατική οικογένεια δεινοπαθεί, εκεί που δυσκολεύεται να πληρώσει το ρεύμα, τον νίκη και τη δόση του δανείου και θα τους πάρουν το σπίτι, να φτιάξει λαϊκές επιτροπές αγώνα μαζί με τους αυτοαπασχολούμενους, να φτιάξει επιτροπές οι οποίες θα παρεμβαίνουν για να επανασυνδέεται το ρεύμα και το νερό στις οικογένειες των ανέργων, θα παρεμβαίνει στα νοσοκομεία για να έχουν δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη οι άνεργοι, να παίρνουν επίδομα ανεργίας χωρίς όρους και προϋποθέσεις και μια σειρά άλλα ζητήματα. Αυτό ωστόσο για να εφαρμοστεί σε ολόκληρη την επικράτεια της Ελλάδας δεν είναι λίγο. Αυτό έχει αρχίσει, να μην το πω τοπικό, να το πω πολύ δύσκολο. Έχει αρχίσει ήδη και γίνεται, κύριε Πελιγράτη, ακόμα και στη δικιά μας την περιοχή. Παίρνει σάρκα και οστά. Και επιτροπές αγώνα γίνονται στα εργοστάσια της περιοχής μας, δηλαδή τα ξενοδοχεία, εκεί που υπάρχουν εργάτες, μαζικό προλεταριάτο, εκεί που οι άνθρωποι δεινοπαθούν, που τα τελευταία χρόνια βλέπουμε τη ζωή τους να χειροτερεύουν με γοργούς ρυθμούς και αυτό την επόμενη σεζόν θα είναι τραγικό που θα γίνει. Θα εξισωσθούν οι μισθοί μας με τους μισθούς των λεγόμενων μαθητών που ερχόντουσαν μέχρι τώρα. Έτσι. Πιστεύετε ότι θα φτάσει στο ίδιο επίπεδο? Κύριε Γιαννόπουλε, το πιστεύετε ότι θα φτάσουν στα ίδια επίπεδα? Ναι, βέβαια, αυτό θα γίνει. Και αν δεν φτάσουν στην πράξη, θα φτάσουν στην ουσία. Δηλαδή? Αν δεν φτάσουν τυπικά, θα φτάσουν. Δηλαδή, θέλω να πω ότι αυξάνεται το ρεύμα 30%. Με αυτόν τον τρόπο, σημαίνει ότι από πρώτη έχουμε καινούριο. Η αγοραστική δύναμη του μισθού ουσιαστικά θα εξισωθεί με. Αυτό λοιπόν που θα γίνει την επόμενη χρονιά θα πρέπει να βάλει φρένο ο λαός ο ίδιος για να αντιμετωπιστεί. Και εμείς λέμε ότι το κεφάλαιο σήμερα είναι αποφασισμένο να ξεζουμίσει το λαό για να είναι ανταγωνιστικό το ευρωπαϊκό κεφάλαιο απέναντι στο αμερικάνικο, απέναντι στο ινδικό και δεν ξέρω εγώ σε ποιο άλλο. Το ζήτημα είναι ο λαός από τη δικιά του τη σκοπιά, όχι από τη σκοπιά των μονοπωλίων, τι μέτωπο θα την παρατάξει, τι μέτρα θα πάρει, ώστε αυτά όχι μόνο να ανατραπούν, αλλά να ανοίξουν οι προϋποθέσεις για να γίνει αυτό που λέμε. Να ξεκινήσει δηλαδή ένας άλλος δρόμος ανάπτυξης για το λαό. Απαλλαγμένος από τα κέρδη των μονοπωλίων, που θα έχει στόχο τη λαϊκή ευημερία. Αυτό λέμε εμείς σήμερα και πιστεύουμε ότι είναι και πιο επίκαιρο από ποτέ. Και να σας πω και κάτι, εμείς εκτιμάμε, βλέπουμε ότι αυτό το πράγμα τραβάει, έχει βγάλει ποδάρια και περπατάει. Ότι χτίζεται το λαϊκό κίνημα σιγά σιγά. Στη χώρα μας και στην περιοχή μας ακόμα. Το βλέπουμε και πρακτικά στα ποσοστά πλέον του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Κύριε Σαντορινιέ, υπήρχε μια διαδήλωση στην Ιρλανδία, η οποία αντιμετωπίζει, όπως φανταζόμαστε τουλάχιστον, γιατί στην πράξη μπορεί να μην είναι έτσι, μεγαλύτερα προβλήματα οικονομικά από εμάς. Υπήρχε λοιπόν μια ημέρα αντίστοιχη της χθεσινής. Αντί λοιπόν να έχουν μια ΓΕΣΕ και μια ΑΔΔ, η οποία να οργανώνει μια πορεία, αντί να έχουν ένα εργατικό κέντρο στην κάθε περιοχή ή ένα πάμε στην εκάστοτε περιοχή, μαζεύτηκαν οι απλοί πολίτες από μόνοι τους, χωρίς καμία απολύτως συνεννόηση, στις εκάστοτε πλατείες. Ο κάθε ένας στην δική του πλατεία. Έτσι λοιπόν, ούτε πορεία έκαναν, εκτός από κάποια μεμονωμένα συνθήματα τα οποία ενδεχομένως να ακούστηκαν. Ήταν μαζικοί, παρέλυσε, αυτή η διαδήλωση έγινε πριν από λίγες εβδομάδες, παρέλυσε ολόκληρη η Ιρλανδία. Ό,τι δηλαδή έγινε και χθες στην Ελλάδα και ό,τι αναμένεται να γίνει και κατά τις επόμενες εβδομάδες. Ωστόσο, ήταν πολύ διαφορετικό το μοντέλο της απεργιακής αυτής κινητοποίησης στην χώρα αυτή, σε σχέση πάντα με τα ελληνικά δεδομένα. Ποιο θεωρείτε καλύτερο, είναι εφαρμόσιμο ένα τέτοιο μοντέλο κινητοποίησης, είναι ανούσιο, είναι ουσιαστικό, περνάει διαφορετικά μηνύματα? Κοιτάξτε, όντως μια τέτοια κινητοποίηση η οποία ουσιαστικά οργανώνεται από τα κάτω και ουσιαστικά οργανώνεται με τους διάφορους τρόπους της τεχνολογίας, όπως είχε συμβεί και παλιότερα και στην Ελλάδα. Να σας θυμίσω αντίστοιχη περίπτωση τότε που είχαμε τις πυρκαγιές, όπου είχε γίνει μια αντίστοιχη συγκεντρώση σε όλες τις πόλεις της χώρας, που είχαν βρεθεί στις κεντρικές πλατείες της χώρας άνθρωποι χωρίς ουσιαστικά να έχει οργανωθεί από κανένα.
Προφανώς και είναι ένας διαφορετικός τρόπος αντίδρασης και ένα ζητούμενο στο συνδικαλιστικό κίνημα της Ελλάδας είναι το να εξευρεθούν εναλλακτικοί τρόποι έκφρασης της αντίθεσης σε αυτή την κατάσταση. Και όχι τόσο τυποποιημένες διαδηλώσεις όπως. Συμφωνώ και είναι όντως ένα ζητούμενο. Παρ' όλα αυτά θεωρούμε ότι οι απεργίες και οι διαδηλώσεις αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να αντικατασταθούν από τέτοιου είδους πρωτογενείς αντιδράσεις και το ζητούμενο είναι το πλαίσιο που τίθεται σε αυτές τις διαδηλώσεις και τις πορείες. Δηλαδή, όταν γίνεται μία πορεία, όταν γίνεται μία διαδήλωση, μπαίνει ένα συγκεκριμένο διεκδικητικό πλαίσιο. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει σε μία τέτοια μορφή πρωτογενούς αντίδρασης. Εκεί ήταν περισσότερο μία απλή διαμαρτυρία για το τι συμβαίνει στην Ιρλανδία και λιγότερο ένα πλαίσιο διεκδικητικό στο οποίο ζητάμε συγκεκριμένα πράγματα. Και αυτό που ζητάμε αυτή τη στιγμή είναι να ανατραπούν τα μέτρα του μνημονίου, να απεμπλακεί η χώρα από το μνημόνιο, είναι να υπάρξουν πολιτικές οι οποίες θα αποκαταστήσουν το εισόδημα του εργαζομένου, θα αποκαταστήσουν τη δικαιοσύνη στην χώρα μας, διότι ως γνωστόν, όπως είπε και ο κύριος Γιαννόπουλος, το ζητούμενο είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο οι μειώσεις οι οποίες θα υποστούν οι εργαζόμενοι είτε του δημοσίου είτε του ιδιωτικού τομέα, αλλά θα είναι και η όποια αύξηση πλέον αλλά είναι οι αυξήσεις στις ΔΕΚΟ, οι αυξήσεις στην έμεση φορολόγηση, η οποία είναι υψηλότατη, είναι ίσως η υψηλότατη στο σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι. Και αυτό ουσιαστικά δημιουργεί, ήμασταν 19η πριν 2 χρόνια σε αγοραστική αξία. Πιστεύω ότι τώρα πιθανόν να έχουμε βρεθεί ίσως και στις τελευταίες θέσεις, δεν έχω δει στατιστικά στοιχεία, σε αγοραστική αξία. Σίγουρα μισθού. Πάντως η θέση αυτή είναι ακριβώς γι' αυτό το λόγο το ζητούμενο όντως είναι να βρεθούν και εναλλακτικοί τρόποι για αντίδρασης. Παρ' όλα αυτά, οι κλασικοί τρόποι αντίδρασης, τους οποίους έχει το εργατικό κίνημα, που είναι η απεργία και η διαδήλωση, δεν νομίζω ότι στις παρούσες συνθήκες μπορούν να αντικατασταθούν. Μάλιστα.